βάσκικο cheesecake. Υλικά για φόρμα 20 εκατοστών. 500 γραμμάρια τυρί κρέμα. 3 αυγά. 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος πλήρης. 150 γραμμάρια ζάχαρη. 20 γραμμάρια corn flour. Βανίλια. 30 ml χυμός λεμονιού. Σε μπολ αδειάζουμε το τυρί κρέμα, τη βανίλια και τη ζάχαρη. Χτυπάμε με το μίξερ για 2 λεπτά μέχρι να αφρατέψει το μείγμα. Προσθέτουμε τα αυγά ένα-ένα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Συνεχίζουμε να χτυπάμε για 1 λεπτό ακόμη. Προσθέτουμε το corn flour και στη συνέχεια το χυμό λεμονιού. Προσθέτουμε και την κρέμα γάλακτος σιγά σιγά. Ρίχνουμε μια μικρή ποσότητα, χτυπάμε με το μίξερ για να απορροφηθεί και μετά ρίχνουμε λίγο ακόμη. Μπορούμε αν θέλουμε να προσθέσουμε και λίγο αλάτι που δίνει έξτρα νοστιμιά. Στρώνουμε χαρτί ψησίματος σε ένα μικρό ταψί διαμέτρου 20 εκατοστών με αποσπόμενο πάτο. Αδειάζουμε μέσα το μείγμα. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο στους 220 βαθμούς με αντιστάσεις και αέρα. Ισιώνουμε την επιφάνεια και χτυπάμε ελαφρά το ταψί να καθίσει λίγο το μείγμα. Ψήνουμε το γλυκό για 30 με 35 λεπτά. Το βάσκικο cheesecake ψήνεται σε πολύ υψηλή θερμοκρασία για να πάρει αυτήν την καμμένη επιφάνεια και να έχει αυτή την ελαφριά επίγευση καραμέλας. Ο χρόνος ψησίματος δεν είναι μεγάλος και αυτό επιτρέπει στο κέικ να είναι κρεμώδες και βελούδινο στην υφή. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.